να μιλήσουμε προσωπικά. Και το προσωπικό είναι πολιτικό. Μια συνένεση που φαίνεται να επικρατεί γύρω από τον κυρίαρχο λόγο, στοιχεία του οποίου είναι ο βιολογισμός, ο ρατσισμός και ο σεξισμός, η ανοχή στη βία. Είναι βαθιά κοινωνικό-πολιτικό το ζήτημα. Μια γυναίκα στην ταινία μίλησε για υπόκοφη βία, την επιβολή, της σιωπής, το να μην μπορείς να πεις αυτό που θέλεις να πεις. Είναι μια εξίσωση της προφανούς λεκτικής, ενδεχομένως και θυματικής βίας που υφίσταται οι άντρες με χιλιάδες έτη σκλαβιάς, εξαναγκαστικής πορνείας, θανάτων, τραυματισμών. Κάτσε καλά, έχεις τα παιδιά σου, άστο να τους φέρει σου καλά και συνεχίζει να την βαράει και συνεχίζει να ελπίζει. Τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Εγώ έχω υποστεί βία ως παιδί. Ήταν με έναν άντρα αλκοολικό που την έδερνε και της έκανε παιδιά. Τι έγινε στη Βόρεια Ελλάδα με την κοπέλα που γνώριζε τον δράστη, τι έγινε στην Ινδία, τι έγινε με τη μετανάστρια που μάθαμε πολύ πρόσφατα που την κακοποιούσε και την είχαμε φυλακισμένη. Στις 18άρες, στις 30άρες, 40άρες και στις μεγαλύτερες γυναίκες αναπαράγεται ακριβώς η ίδια έλλειψη συνειδητοποίησης και επομένως οποιασδήποτε αντίστασης. Ένας που έχει την εξουσία βολεύεται με αυτή. Πολύ δύσκολα θα αφήσει τα προνόμια του, μικρά ή μεγαλύτερα. Πώς μπορούμε να διερωτώμαστε πώς θα ήταν άραγε ο κόσμος μας και οι κοινωνίες μας αν οι γυναικείες αξίες επικρατούσαν?